Κυρίες και κύριοι, το Πανεπιστήμιο Αιγαίου σας καλωσορίζει σε αυτήν εδώ την εκδήλωση, στην οποία συμμετέχουμε μόνο σαν οικοδεσπότες, αλλά όχι οργανωτές. Θέλω να καλωσορίσω και τον καθηγητή, τον κύριο Κριμιζή, παλιός γνώριμος εξάλλου του Πανεπιστημίου. Δεν είναι απλά επισκέπτης, αλλά πριν 3 χρόνια έγινε και τον ανακηρύξαμε εδώ σε αυτή την αίθουσα επίτιμο διδάκτορα, επίτιμο καθηγητή, συγγνώμη, του Πανεπιστημίου Αιγαίου, του Τμήματος Μηχανικών Οικονομίας και Διοίκησης. Και βεβαίως είμαστε πολύ χαρούμενοι που μας επισκέπτεται άλλη μια φορά, γιατί λόγω των πολύ εκτεταμένων ασχολιών που έχει σαν συνταξιούχος πλέον, αν είναι δυνατόν δηλαδή, δουλεύει περισσότερο από τη συνενεργεία, έχει αραιώσει τις επισκέψεις του στοιχείο τα τελευταία χρόνια. Είναι πρόεδρος του Εθνικού Συμβουλίου Έρευνας Τεχνολογίας, το οποίο έχει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στην σχεδίαση της έρευνας για την Ελλάδα για τις επόμενες δεκαετίες. Και ελπίζουμε ότι με ανθρώπους σαν τον κύριο Κριμιζή θα σπάσουν μερικά αυγά και θα έχουμε κάτι καλύτερο για το μέλλον. Τον καλωσορίζω λοιπόν για αυτή την ομιλία, την οποία την συνδιοργανώνουν ο Σύλλογος Αστρονόμων Χίου και το Ίδρυμα Μαρία Τσάκος. Χαίρομαι πολύ που βλέπω αρκετούς φοιτητές εδώ πέρα και μάλιστα του Τμήματος Μηχανικών, γιατί μας λείπει αυτό. Οπότε δεν θα πω τίποτα άλλο. Καλώς ήρθατε. Θα δώσω το λόγο στον πρόεδρο του Συλλόγου Αστρονόμων, τον κύριο Γιώργο Μελέτη. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ο Νεσίσταθος Σύλλογος Αστρονομίας Χίου καλωσορίζει με ιδιαίτερη χαρά τον διακεκριμένο ακαδημαϊκό καθηγητή Σταμάτη Κριμιζή και τον ευχαριστεί για την αποδοχή της πρόσκλησής μας να βρίσκεται σήμερα ανάμεσά μας. Ευχαριστούμε επίσης το Ίδρυμα Μαρία Τσάκος Διεθνές Κέντρο Ναυτικής Έρευνας και Παράδοσης για τη συνδιοργάνωση και το Πανεπιστήμιο Αιγαίου για τη φιλοξενία. Ιδιαίτερες ευχαριστίες απευθύνουμε στο Σύλλογο Πτυχιούχων Φυσικών Επιστημών Χίου που στήριξε οικονομικά την εκδήλωση αυτή. Και βέβαια ευχαριστούμε και όλους εσάς που μας τιμάτε για τις παρουσίες σας. Κλείνοντας, γιατί δεν θέλουμε να σας κουράσουμε, θα θέλαμε να ευχηθούμε οι νέοι άνθρωποι που βρίσκονται ανάμεσά μας και κυρίως οι φοιτητές μας να γίνουν άμεσα μιμητές και συνεχιστές του έργου για διακεκριμένη συντοπίτη μας, για τον οποίο είμαστε περήφανοι. Θα παρακαλούσα την κυρία Εύη Χαζιανδρέου, επιστημονική διευθύντρια του Ιδρύματος Μαρία Τσάκος Διεθνές Ναυτικής Έρευνας και Παράδοσης, να την προλογίσει. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι σήμερα εδώ για πολλούς λόγους. Αλλά πρώτα να σας μεταφέρω αντικαθιστώ για τον Διευθυντή του Ιδρύματος, τον κύριο Σταύρο Μιχαηλίδη, τον Ναύαρχο, που λόγια ανωτέρας βίας δεν το επέτρεψαν να είναι εδώ σήμερα. Και τους μεταφέρω και τους δικούς του χαιρετισμούς και ευχαριστίες. Έχω ένα πολύ δύσκολο έργο να προλογίσω τον καθηγητή και τον ακαδημαϊκό, τον κύριο Κριμιζή. Αν έπρεπε να το κάνω τυπικά και σωστά, θα ξοδεύαμε πάνω από 1 ώρα και ίσως τον μισό χρόνο από ό,τι είναι διατεθειμένη σήμερα είναι προγραμματισμένη σήμερα η εκδήλωση. Γι' αυτό θα προσπαθήσω πολύ περιεκτικά να σας δώσω ένα στίγμα για το ποιος είναι ο καθηγητής και ο κύριος Διάστημα, όπως τον αποκαλούμε, ο κύριος Κριμιζής. Βρονταδούσης, τέλειωσε το σχολείο
πτυχίο στο χωριό του και πήγε στην Αμερική, συνέχισε τις σπουδές του, πήρε το πτυχίο της φυσικής από το Πανεπιστήμιο της Μινεζότα και μετά έκανε τα μεταπτυχιακά του και μάστερ και διδακτορικό στη φυσική από το Πανεπιστήμιο της Άιουα. Όπως ήθιστε στην Αμερική, όταν δουν κάποιον αξιόλογο φοιτητή, τον κρατάνε μετά στο ίδιο πανεπιστήμιο και του δίνουν και τον κάνουν καθηγητή. Έτσι έγινε με τον κύριο Κρυμιζή. Κάτσε στο Πανεπιστήμιο της Άιουα σαν καθηγητής, ώσπου από εκεί, από τα μέσα της Αμερικής, στο Midwest, τον ανακάλυψε ένα από τα καλύτερα πανεπιστήμια στον κόσμο και της Αμερικής, το Johns Hopkins, το 1980 και μεταφέρθηκε εκεί σαν ερευνητής αρχικά στο Ίδρυμα, στο Εργαστήριο Εφηρμοσμένης Φυσικής του Πανεπιστημίου Johns Hopkins. Πάλι όπως ήθιστε στην Αμερική, όταν αξίζεις, δουλεύεις, η διάκριση έρχεται πολύ γρήγορα και με ταχύς ρυθμούς λοιπόν. Έγινε επιστημονικός διευθυντής, μετά έγινε διευθυντής της διοίκησης διαστήματος στο ίδιο κέντρο έως το 2004, όπου και άφησε τα διοικητικά του καθήκοντα και έμεινε με τα ερευνητικά του και σαν ομότιμος διευθυντής όμως από το 2004 και μετά. Πρέπει να σας πω ότι ο κύριος Κρυμιζής συνδυάζει κάτι εξαιρετικά δύσκολο και σπάνιο. Το να είσαι πολύ καλός δάσκαλος, καθηγητής, ερευνητής και να είσαι και αποτελεσματικός και να παράγεις ουσιαστικό και απτό έργο. Παρέλαβε ένα τμήμα με ολιγομελές και το έφτασε στο τέλος να αδικεί 600 άτομα από όλων των ειδών της ειδικότητες, με φοβερά επιτεύγματα τα οποία πολύ σύντομα θα σας τα δώσω. Επίσης, σαν καθηγητής και σαν ερευνητής, ήταν υπεύθυνος για διδακτορικές διατριβές για τους νέους επιστήμονες, επιστημονικές δημοσιεύσεις, πάνω από 500, ετεροαναφορές. Ξέρετε, η αξία του ερευνητή, το ξέρετε οι φοιτητές τουλάχιστον, μετριέται από το πόσες φορές αναφέρουν οι του χώρου σου. Κατά πόσον εμπνέονται από τη δουλειά σου και σε αναφέρουν μετά στις δικές τους εργασίες. Πάνω λοιπόν περίπου 10.000 τέτοιες αναφορές, άρα 10.000 συγγράμματα αναφέρονται επιστημονικά στη δουλειά του κυρίου Κρυμιζή. Και όσον αφορά τα πιο απτά, για να έρθουμε λίγο στον χώρο του διαστήματος και της εξερεύνησης, θα τα ακούσετε πιο καλά από εκείνον, αλλά ήταν επικεφαλής ερευνητής σε μία σειρά αποστολών της NASA, όπως ήταν διάφορες διαστημικές αποστολές για το Voyager 1 και 2, η διαστρική αποστολή του Voyager, η αποστολή του Κασίνη στον Κρόνο και στον Τιτάνα. Δεν θα πω περισσότερα γιατί θα τα ακούσετε, αλλά θέλω να σας θέσω 2-3 ερωτήματα και φαντάζεστε την απάντηση. Ποιος, δεν θα πω Χιώτης, Βρονταδούσης, Έλληνας, έχει καταφέρει να έχει σχεδιάσει όργανα και να έχει εξερευνήσει επιστημονικά και τους εννεαπλανήτες του δικού μας συστήματος. Ποιος έχει καταφέρει να έχει ένα αστεροειδή στο όνομά του και επίσης να έχει ονομάσει ένα κρατήρα στον έρωτα, τον Δορφό, με το όνομα Χίος. Ποιος έχει καταφέρει να έχει βρεθεί σε στενό κύκλο με 2 προέδρους της Αμερικής για να τους ενημερώσει για θέματα εξερεύνησης του διαστήματος και ποιος Έλληνας ήταν στην πολύ επίλεκτη ομάδα που συνάντησε ο Γκορμπατσόφ στο πρώτο του και ιστορικό ταξίδι στην Αμερική σαν ηγέτη της Σοβιετικής Ένωσης, όπου η Αμερικανική πολιτεία θέλησε να γνωρίσει τους καλύτερους, την αφρόκρεμα, να το πω έτσι, των ανθρώπων που έχουν κάνει τα πιο σοβαρά επιτεύγματα στην Αμερική. Η απάντηση είναι κοινή σε όλα τα ερωτήματα. Ο κύριος Σταμάτης Κρυμιζής. Και φυσικά, όπως φαντάζεστε, υπάρχει και μια σειρά βραβείων που δεν θα κάτσω να σας τα παριθμίσω, γιατί πραγματικά θα πάρει πάρα πολλή ώρα, αλλά πολύ συνοπτικά θα σας πω ότι έχει βραβευτεί για τα εξαιρετικά επιστημονικά του επιτεύγματα από
τις πιο σοβαρές, έγκυρες επιστημονικές εταιρείες, οργανισμούς. Θα σας πω το αντίστοιχο ότι έχει πάρει το Όσκαρ, αλλά για να καταλάβετε τη σημασία, του χώρου του, στον τομέα της αστροφυσικής και της εξερεύνησης του διαστήματος, και φυσικά είναι μέλος στις πιο διακεκριμένες και με επιρροή επιστημονικές οργανώσεις και συνδέσμους στην Αμερική. Θα αναφέρω φυσικά και τη National Association of the Advancement of Science, που είναι η πιο έγκυρη, η πιο σοβαρή. Στον χώρο της επιστήμης είναι το Everest για το χώρο της έρευνας και της επιστήμης, της Αμερικανικής Εταιρείας για την Προώθηση της Επιστήμης, όπου είναι μέλος, όπως και στο Ινστιτούτο Διαστήματος. Είναι ευχάριστο ότι δεν έχει τιμηθεί μόνο από τους ξένους ο κύριος Κρημιζής, αλλά και η πατρίδα μας τον έχει αναγνωρίσει. Έχει τιμηθεί και από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας με τον Χρυσό Σταυρό του Φοίνικα. Είναι μέλος της Ακαδημίας Αθηνών από το 2005. Έχει αντιπροσωπεύσει τη χώρα μας στην Ευρωπαϊκή Υπηρεσία του Διαστήματος και το 2010 ανέλαβε την Προεδρία του Εθνικού Συμβουλίου Έρευνας και Τεχνολογίας, που είναι το ανώτατο συμβουλευτικό όργανο στην πολιτεία σε θέματα πολιτικής έρευνας, και όπως ήδη αναφέρθηκε, γίνεται μια εξαιρετική δουλειά για να βάλουν τις βάσεις για το χώρο αυτό στη χώρα μας. Και τέλος, πολύ πιο πρόσφατα, ανέλαβε και την Προεδρία του Επιστημονικού Συμβουλίου του Ιδρύματος Μαρία Τσάκος, Διεθνές Κέντρο Έρευνας, Ναυτικής Έρευνας και Παράδοσης, και προσωπικά έχω την πολύ μεγάλη χαρά, τιμή, μαθαίνω συνεχώς κοντά του και δίπλα του, και νομίζω σύντομα θα μπορέσουμε να δούμε και πολύ περισσότερα και από αυτή του την ενασχόληση. Ξέρετε, ο Μπίσμαρκ, ο μεγάλος και ιστορικός καγκελάριος της Γερμανίας, είχε αναφωνήσει μια φορά, κάτι θα του είχαν πει, 3 καθηγητές, χάθηκε η πατρίδα. Με την έννοια ότι μην εμπλέκετε με καθηγητές πανεπιστημίου, είναι καταστροφή για την πατρίδα. Σίγουρα δεν είχε ανθρώπους σαν τον κύριο Κρημιζή στο μυαλό του όταν έλεγε αυτό. Θα είχε όμως ανθρώπους σαν τον κύριο Κρημιζή στο μυαλό του όταν είπε ένα άλλο ιστορικό του απόφθεγμα, λιγότερο γνωστό, όπου είπε ότι ένας πραγματικά μεγάλος άνδρας διακρίνεται από 3 σημεία. Μεγαλειώδη σχεδιασμό, ανθρώπινη εκτέλεση και μετριοφροσύνη στην επιτυχία. Φίλοι, κυρίες και κύριοι, με πολύ χαρά και περηφάνεια σας παρουσιάζω τον κύριο Σταμάτη Κρημιζή, τον Τώρα με φέρω σε μηχανή με όλα αυτά που είπατε. Οπωσδήποτε όλοι ξέρετε ότι η συγγήτρια ήταν πάρα πολύ γενναιόδορη. Επίσης ο φίλος καθηγητής, ο κύριος Γιάλας. Και να σας πω, ας πούμε, και πήραν πολύ περισσότερο χρόνο από ό,τι έπρεπε και θα προσπαθήσω στον χρόνο που μας μένει να σας πω αυτό για το οποίο ήρθα να σας μιλήσω σήμερα. Και τώρα ο κ. Γιάλας είπε βέβαια ότι στο Εθνικό Συμβούλιο Έρευνας και Τεχνολογίας ότι σπάμε αργά και προσπαθούμε να κάνουμε ομελέτα, αλλά μας κόψανε το αέριο τώρα. Και είναι δύσκολο να σας κόψει το φωτιά να φτιάξει την ομελέτα. Αλλά θα βρούμε άλλους τρόπους για να προωθήσουμε το πρόγραμμα. Ευχαριστώ τον κύριο Πελέτη για την πρόσκληση και εύχομαι μεγάλες επιτυχίες για το Σύλλογο Αστρονομίας της Χίου. Και βέβαια η κυρία Χατζιανδρέου, η δόκτωρ Χατζιανδρέου, έχει
ήταν πάρα πολύ γενναιόδορη στην περιγραφή της εργασίας μου. Είναι, ξέρετε, μεγάλη ευχαρίστηση να μπορεί κανείς να εργάζεται σε ένα κλάδο που τον αγαπάει πάρα πολύ και κατά κάποιο τρόπο να πληρώνεται κιόλας. Βέβαια, όπως είπε ο κύριος Γκέλλας, υποτίθεται ότι είμαι συνταξιούχος, αλλά δεν είμαι ακόμη συνταξιούχος, δεν τα κατάφερα. Αλλά κάποτε θα φτάσω, θα αποφοιτήσω κι εγώ, στην Παναγία την Ερυθιανή μάλλον. Είναι πάντα μεγάλη μου χαρά να βρίσκομαι στον τόπο μου και να βλέπω όλους και τους παλιούς φίλους αλλά και τους νέους και να βλέπω ιδιαίτερα τα νέα παιδιά, οι οποίοι είναι βέβαια η ελπίδα αυτής της χώρας και ιδιαίτερα στην κατάσταση που την έχουμε φέρει. Εάν δεν ανασκουμποθούν και αναλάβουν την ηγεσία και εργαστούν σκληρά, το μέλλον δεν θα είναι και τόσο ευχάριστο. Αλλά ας τα αφήσουμε αυτά και θα μιλήσουμε τώρα για το θέμα για το οποίο έγινε αυτή η εορτή, η οργάνωση. Και ο τίτλος είναι Μπορούμε να κλείσουμε τα φώτα τα μπροστινά, εδώ, αν είναι δυνατόν. Η αρχή της διαστημικής εποχής και η έξοδος από το γαλαξία με το Voyager. Εντάξει. Ευχαριστώ. Όπως εδώ βλέπετε βέβαια μια εικόνα η οποία είναι γνωστή σε όλο τον κόσμο τα τελευταία 40 χρόνια, 50 τώρα. Όπως βλέπετε είναι η Σεληνάκατος και σε μια από τις προσεδαφίσεις στο φεγγάρι, ένα από τους αστροναύτες. Σήμερα εορτάζουμε κατά κάποιο τρόπο την πρώτη εκτόξευση του Γιούρι Γκαγκάριν στο διάστημα, που έγινε στις 12 Απριλίου το 1961, δηλαδή πριν 52 περίπου χρόνια. Αλλά η όλη εποχή του διαστήματος άρχισε με το Sputnik. Αυτή τη μικρή σφαίρα δεν ξέρω αν ακούτε τον ήχο αυτής της σφαίρας, η οποία εκτοξεύτηκε στις 4 Οκτωβρίου του 1957 και εκτοξεύτηκε με αυτή τη ρουκέτα, η οποία είναι σε ένα πάρκο της Μόσχας σήμερα, δηλαδή μια ακριβώς παρόμοια ρουκέτα, και λεγόταν Βοστόκ, στο Ρωσικό Εκρηκτικό Κέντρο. Ο αρχιτέκτονας του προγράμματος, του διαστημικού προγράμματος στη πρώην Σοβιετική Ένωση ήταν ο Σεργέι Κορολιέφ, ο οποίος πέθανε το 1966. Ήταν ένας όχι μόνο πάρα πολύ καλός επιστήμον, αλλά ήταν και ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν οραματιστής. Και όταν είσαι ένα οραματιστής στην πρώην Σοβιετική Ένωση, πήγαινε στον Γκούλα και έτσι εκεί κατέληξε ο κύριος Κορολιέφ. Αλλά ένας άλλος επιστήμονας, ο οποίος ήταν στην Ακαδημία Επιστημών της Ρωσίας, της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, έπεισε το Στάλιν ότι αυτός ο άνθρωπος είχε τη δυνατότητα να σχεδιάσει αντιαρματικές ρουκέτες και άλλα αμυντικά όπλα για το πόλεμο με την ναζιστική Γερμανία. Και ίδρυσαν ένα κέντρο μέσα στο Γκούλαγ, όπου ο Κορολιέφ οργάνωσε όσους άλλους επιστήμονες ήταν εκεί
Και με αυτόν τον τρόπο μπόρεσε και κατασκεύασε πολλά από τα όπλα με τα οποία η πρώην Σοβιετική Ένωση κατάφερε να καταστρέψει το γερμανικό στράτευμα. Αυτά για την ιστορία. Όταν εκτοξεύθηκε το Sputnik, υπήρχαν βέβαια μεγάλες πηχαίοι τίτλοι στις εφημερίδες, όχι σαν τις ελληνικές εφημερίδες, αλλά πηχαίοι για το εξωτερικό. Εδώ είναι από το New York Times, που έλεγε ότι αυτή η σφαίρα γυρίζει γύρω από τη γη και με μια ταχύτητα 18.000 μίλια την ώρα και εκπέμπει ένα σήμα. Αυτό ήταν κάτι το οποίο ήταν τρομακτικό τότε. Μην ξεχνάμε ότι τότε υπήρχε ο ψυχρός πόλεμος ο λεγόμενος και υπήρχε η ισορροπία του τρόμου για τα πυρηνικά όπλα από την πρώην Σοβιετική Ένωση και την Αμερική. Η αμερικανική διαστημική προσπάθεια είχε αρχίσει πριν από αρκετά χρόνια, αλλά επειδή κανένας δεν πίστευε ότι είχε τρομερή σημασία να μπει ένας τεχνητός δορυφόρος στο διάστημα, δεν το προώθησαν και το πρόγραμμα πολύ, και όταν έγινε αυτή η έκπληξη κατά κάποιο τρόπο με την εκτόξευση του Sputnik, το πρόγραμμα κινήθηκε γρήγορα και εκτοξεύθηκε το Explorer 1 στις 31 Ιανουαρίου, δηλαδή 4 μήνες περίπου. Μετά, ο αρχιτέκτονας αυτού, ο επιστημονικός αρχιτέκτονας, ήταν ο James Van Allen. Εδώ είναι στο εξώφυλλο του Time Magazine. Έφυγε το 2006 και ανακάλυψε τις ζώνες Van Allen, που είναι ζώνες ακτινοβολίας γύρω από τη Γη. Αυτό είναι ένα σχηματικό διάγραμμα που δείχνει τις ζώνες Van Allen, την εσωτερική και την εξωτερική. Επίσης δείχνει και δύο δορυφόρους, οι οποίοι ονομάζονται Van Allen Probes και εκτοξεύθηκαν πέρσι, στις 30 Αυγούστου το 2012, ήμουν στο Cape Canaveral όταν έγινε αυτή η εκτόξευση. Και ήταν η πρώτη φορά που τιμήθηκε ο Van Allen με το όνομα μιας αποστολής. Και βέβαια μετά που είχε πεθάνει. Αλλά ήμουν πολύ περήφανος, διότι ήμουν φοιτητής του Van Allen. Αυτό είναι μια από τις παλιές φωτογραφίες το 1965, από όταν είμαι και εγώ νέος, όπως βλέπετε. Εδώ ήταν ένας συνάδελφός μου, ο Dr. Armstrong, και εδώ είναι ο κύριος Van Allen, και αυτό είναι ένα πείραμα που είχαμε κατασκευάσει για την εκτόξευση στον πρώτο δορυφόρο που θα γινόταν δορυφόρος του φεγγαριού μας, της Σελήνης. Το οποίο εκτοξεύθηκε και είχαν πάρα πολλά δεδομένα. Αλλά ας δούμε τώρα την ιστορική επέτειο της ημέρας. Εδώ είναι ο Yuri Gagarin. Αυτό το film, by the way, παρεμπιπτόντως, δημοσιεύθηκε πριν 3-4 χρόνια. Αυτό είναι εκτόξευση, προηγουμένως ήταν μυστικό. Και θα ακούσετε σε λίγο. 12 Απριλίου του 1961 είχε αρχίσει ήδη ο διαστημικός συναγωνισμός και ο πρώτος Αμερικανός, ο Adam Shepard, εκτοξεύθηκε στο διάστημα της 5 Μαΐου του 1961, δηλαδή σχεδόν ένα μήνα αργότερα περίπου. Και αυτός είναι ο Shepard. Κοιτάξτε τα μάτια του και την έκφρασή του, ξέρετε, όταν κάθεσε πάνω σε μια βόμβα, η οποία ανά πάσα στιγμή μπορεί να εκραγεί. Και τότε οι ρουκέτες δεν ήταν και τόσο σίγουρες και μπορούσε κανείς ανά πάσα στιγμή να σκοτωθεί. Αλλά όλοι αυτοί οι αστροναύτες ήταν πιλότοι που δοκιμάζανε αεροπλάνα για πρώτη φορά και λοιπά. Ήταν άνθρωποι τρομερά τολμηροί. Τώρα, εδώ είναι οι
μεγάλη αποστολή, αυτή στο Φεγγάρι, η οποία έγινε το Ιούλιο του 1969. Παρατηρήστε αυτό τον πύργο που φεύγει από δίπλα από η ρουκέτα που λεγόταν Saturn 5. Ήταν μια τεράστια ρουκέτα, δεν έχει ποτέ κατασκευαστεί από τότε ρουκέτα αυτού του βεληνικούς. Και εδώ δείχνει την προσέγγιση προς το φεγγάρι. Αυτή είναι η το αρχικό φιλμ πριν από αυτή την εποχή έχουν βγει καλύτερα, αλλά θέλω να σας δείξω αυτό που ήταν τότε. Και καθώς πλησίαζε αυτή η κάψουλα, η οποία τελικώς, τώρα μιλάει ο Armstrong, ο Neil Armstrong, The Eagle has landed, λέει. Ο αετός προσαφίστηκε και είπε τα εφημισμένο ένα μικρό βήμα για τον άνθρωπο, ένα μεγάλο, τεράστιο βήμα για την ανθρωπότητα. Εδώ είναι τα διάφορα πειράματα τα οποία τοποθετήθηκαν στην επιφάνεια. Θυμάμαι σε μια συζήτηση με τον Armstrong ότι είχε πριν να προσεδαφιστεί η κάψουλα, του είχε μείνει περίπου 5 ή 10 δευτερόλεπτα από κάψιμα. Δηλαδή, αν δεν είχε γίνει η προσεδάφιση εκείνη τη στιγμή, θα είχε σκοτωθεί. Άρα, όταν είσαι πιλότος και κάνεις αυτού του είδους τα εγχειρήματα, βέβαια, είσαι αποφασισμένος για όλα. Εδώ είναι τα διάφορα πειράματα, όπως είπαμε, τα οποία άφησαν στην επιφάνεια του φεγγαριού και μετά επέστρεψαν στη γη. Τώρα, βέβαια, από τότε, όπως ξέρετε, είχε γίνει το διαστημικό λεωφορείο, το οποίο πρόγραμμα άρχισε τη δεκαετία του 80 και τώρα έχει τερματιστεί. Δεν υπάρχει πια διαστημικό λεωφορείο, είναι σε διάφορα μουσεία στις Ηνωμένες Πολιτείες και όταν επισκεφτείτε μπορείτε να τα δείτε. Και υπάρχει βέβαια ο Διεθνής Διαστημικός Σταθμός, τον οποίο επισκέπτονται αστροναύτες από όλες τις χώρες οι οποίες έχουν αυτά τα προγράμματα, καθώς και τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος. Αλλά ξέρετε, το εγχείρημα και η παρουσία των ανθρώπων στο διάστημα δεν είναι και τόσο αυλαβής και εύκολη. Θα σας δείξω ένα διάγραμμα που δείχνει την ελάττωση σε μυϊκό όγκο από πολύμηνη παραμονή στο διαστημικό σταθμό. Και βλέπετε ότι για ορισμένους μυς, και προσπαθώ να σας εξηγήσω εδώ και δεν θα σας κουράσω με αυτά, μπορούν σε ένα χρονικό διάστημα, εδώ στην περίπτωση αυτή 161 και 194 μέρες, να χάσουν μυϊκό όγκο και μέχρι 24%. Ορισμένοι όταν επιστρέψουν έχουν πολύ μεγάλη δυσκολία να σταθούν όρθιοι και να περπατήσουν. Άλλοι έχουν περισσότερη ανθεκτικότητα. Και αυτό δεν είναι το μόνο πρόβλημα. Υπάρχει επίσης αλλαγή στην πυκνότητα των μετάλλων στα οστά. Μαγνήσιο, ασβέστιο κλπ. Και αυτά βέβαια έχουν σχέση με την ισχύ των οστών. Όλα αυτά είναι επιπτώσεις από την έλλειψη βαρύτητος. Και τέλος υπάρχει ένα άλλο πρόβλημα, το οποίο δεν συζητάτε σχεδόν καθόλου, που είναι η συσσόρευση της ακτινοβολίας βασικά από κοσμικές ακτίνες, χώρια τις διάφορες ηλιακές εκρήξεις που μπορούν να παράγουν αρκετή ακτινοβολία, που όταν είναι ένας αστροναύτης απροστάτευτος μπορεί σε λίγες ώρες να εκπνεύσει από την ακτινοβολία. Δηλαδή είναι σαν να είναι κανείς στη Χιροσίμα που όταν έγινε η ατομική βόμβα. Και αυτό δείχνει
τη δόση που παίρνει κάποιος σε διάφορες περιστάσεις. Εδώ είναι για από τις οικονομικές ακτίνες την επιφάνεια της γης, όπως βλέπετε εδώ πέρα, ελάχιστο. Κοντά σε πυρηνικό σταθμό, πάλι ελάχιστο. Στο λεωφορείο του διαστήματος, πάλι ελάχιστο. Στον διαστημικό σταθμό, ξέρω εγώ, από 90, αυτό λέγονται millisieverts, είναι μια μονάδα που μετράει την ακτινοβολία. Αν όμως γίνει μια αποστολή προς τον Άρη και κρατήσει γύρω στις 1000 μέρες, και θα κρατήσει γύρω στις 1000 μέρες, διότι παίρνει περίπου 8 μήνες για να γίνει εκτόξευση και να φτάσουν εκεί. Μετά βέβαια θα μείνει ένα αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα να γίνουν όλες οι έρευνες που πρέπει να γίνουν στην επιφάνεια και να φτάσει η Γη σε ένα ευνοϊκό μέρος σχετικά με τον Άρη για να φύγουν και να επιστρέψουν στη Γη. Περίπου 3 χρόνια. Η ακτινοβολία, όπως βλέπετε, είναι μεγάλη. Και αυτό δεν το συζητάει κανένας, είναι ένα από τα μεγαλύτερα εμπόδια για επιδρομένες επιστολές προς τον Άρη. Και υπάρχουν οι ελπίδες ότι θα βρουν τρόπους με ιατρικούς τρόπους, δηλαδή φαρμακευτικούς τρόπους, να μπορούν να παίρνουν οι αστροναύτες κάποια δισκία που να επιδιορθώνουν το DNA τους, που θα έχει επηρεαστεί. Θα επιστρέψω προς το τέλος στη σχέση μας με το διαστημικό πρόγραμμα, αλλά όπως οπωσδήποτε θα έχετε ακούσει, στην πραγματικότητα τώρα υπάρχει ο διαστημικός σταθμός, είμαστε, ξέρω εγώ, 500 χιλιόμετρα πάνω από την επιφάνεια της Γης, γίνονται οι επισκέψεις κτλ. Αλλά στην πραγματικότητα η δραστηριότητα για το επιδρομένο πρόγραμμα είναι ελάχιστη και δεν πρόκειται να αυξηθεί τουλάχιστον τα επόμενα 20 χρόνια σε μεγάλο βαθμό για τους λόγους που ονόμασα, αλλά και βέβαια και για οικονομικούς λόγους. Υπολογίζεται ότι ένα ταξίδι προς τον Άρη κτλ. Θα πάει μέχρι 500 δισεκατομμύρια. 500 δισεκατομμύρια είναι πολύ δύσκολο να σκεφτεί κανείς από πού θα βρεθούν, και αν γίνει τέτοια αποστολή θα γίνει από όλες τις χώρες, δεν πρόκειται να γίνει από τις ΗΠΑ ή από την Ευρώπη ή έστω από την Κίνα, αν θέλετε. Θα είναι μια αποστολή από την ανθρωπότητα προς ένα άλλο πλανήτη. Αλλά έχουμε τις δυνατότητες να εξερευνήσουμε το διάστημα με ρομπότ. Αυτό είναι το βασικό, και το οποίο βέβαια γίνεται συνεχώς. Τα σκάφη του διαστήματος, σας δείχνω ορισμένα δείγματα. Το πρώτο που έφυγε από τη Γη για άλλο πλανήτη ήταν προς την Αφροδίτη το 1962, λεγόταν Mariner 2, πέρασε από την Αφροδίτη, έκανε ορισμένες μετρήσεις και θα εστιάσουμε την προσοχή μας στο Voyager 1 και 2, που πέρασε από το Δία, τον Κρόνο, τον Ουρανό και τον Ποσειδώνα. Η εκτόξευση έγινε το 1977. Επίσης θα σας πω για το Cassini λίγα λόγια και για το Messenger λίγα λόγια, αλλά κυρίως θα εστιάσω την προσοχή μας στο Voyager, διότι είναι η αποστολή του αιώνος, του 20ου αιώνα. Αυτές τις εικόνες που βλέπετε είναι παρμένες από το Voyager. Ο Δίας, ο Χρόνος, ο Ουρανός, ο Ποσειδώνας, όχι οι εσωτερικοί πλανήτες, και είναι στην ίδια κλίμακα. Βλέπετε λοιπόν πόσο μικρή είναι η Γη μας σχετικώς με το Δία. Οι αποστάσεις από τον ήλιο δείχνονται σχηματικά εδώ κάτω, δεν ξέρω αν μπορέσετε να τις διακρίνετε, αλλά ο Ερμής, η Αφροδίτη, η Γη, ο Άρης είναι εδώ, μετά πάμε Δίας, Κρόνος, Ουρανός, Ποσειδώνας και μετά πάμε στον Πλούτονα και έχουμε αποστολές που βρίσκονται σήμερα, καθώς μιλάμε. Το Messenger βρίσκεται γύρω από τον Ερμή, το εκτοξεύσαμε το 2004. Το Curiosity το ακούσατε όλοι
το περασμένο καλοκαίρι, που είναι και εξερευνά τον Άρη τώρα. Δεν θα πω τίποτα γι' αυτό, διότι οπωσδήποτε ξέρω πολλά από τον τύπο. Το Cassini Huygens, που είναι στον Κρόνο και στο Τιτάνα, και θα εστιάσουμε την προσοχή μας, όπως είπα, στο Voyager. Για τους εσωτερικούς πλανήτες, ξέρετε, αυτή είναι ο Ερμής, η Αφροδίτη, η Γη, ο Άρης, και θέλω να επιστήσω την προσοχή σας εδώ στη θερμοκρασία. Βλέπετε εδώ πέρα ότι ο Ερμής, από η νύχτα του Ερμή είναι μείον 193 βαθμούς Κελσίου. Η μέρα είναι 427 βαθμοί Κελσίου. Είναι ένα περιβάλλον το οποίο είναι πολύ εχθρικό. Η Αφροδίτη, μέρα νύχτα, δεν περιστρέφεται και πολύ γρήγορα, 462 βαθμοί Κελσίου. Γιατί, διότι βέβαια η ατμόσφαιρά της είναι όλο διοξίδιο του άνθρακος, αυτά τα αέρια του θερμοκηπίου τα λεγόμενα, και επειδή εισέρχεται όλη η ακτινοβολία του ήλιου και δεν μπορεί να φύγει από την ατμόσφαιρα της Αφροδίτης, η θερμοκρασία αυξήθηκε σε αυτό το σημείο. Και μας δείχνει τι μπορεί να γίνει με τα αέρια θερμοκηπίου στην περίπτωση της Γης, που είναι κάτι το οποίο ναι μεν ήταν θεωρητικά γνωστό, αλλά όταν παρατηρήθηκε στην Αφροδίτη, τότε και η επιστημονική κοινότητα αλλά και το κοινό άρχισε να συνειδητοποιεί ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά και τα καύσιμα τα οποία χρησιμοποιούμε συνεχώς δεν είναι και τόσο ευεργετικά. Γι' αυτό συζητάμε για καθαρούς τρόπους της παραγωγής της ενέργειας. Ο Άρης βέβαια και οι θερμοκρασίες είναι μάλλον χαμηλές, έχει μια υποτυπώδη ατμόσφαιρα και έχει διοξίδιο του άνθρακος και άζωτο και αργό. Αλλά όπως ξέρουμε, ο Άρης έχει τεράστιες ποσότητες νερού, έχει παγετώνει στο βόρειο και στο νότιο πόλο και στο υπέδαφος. Απλώς θα σας πω μόνο λίγο για τον Ερμή, όπου εκτοξεύσαμε ένα διαστημόπλοιο, όπως είπα, το 2004, εισήλθε σε τροχιά πριν 2 περίπου χρόνια και μόλις τον περασμένο μήνα είχαμε μια συνάντηση της επιστημονικής ομάδας και έχουμε χαρτογραφήσει ολόκληρη την επιφάνεια του Ερμή με αυτό το διαστημόπλοιο που λέγεται Messenger. Εδώ είναι η μεγαλύτερη κοιλότητα, θα την έλεγα, basin, λέγεται στα αγγλικά, του ηλιακού μας συστήματος. Είναι γύρω στα 1500 χιλιόμετρα across διάμετρος και βλέπετε ότι έχει πάρα πολλούς κρατήρες. Τα διάφορα χρώματα αντιπροσωπεύουν το είδος των διαφορετικών υλικών τα οποία υπάρχουν στην επιφάνεια του Ερμή. Δεν θα πω τίποτα παραπάνω, γιατί δεν έχουμε χρόνο. Απλώς σας λέω ότι τώρα μόλις τελειώσαμε τη χαρτογράφηση το 2013, κλείσαμε 2 χρόνια στις 18 Μαρτίου. Και η NASA θα μας δώσει μια παράταση του προγράμματος ώστε να φέρουμε το διαστημόπλοιο πάρα πολύ κοντά στην επιφάνεια και μέχρι ύψος 20 χιλιόμετρων και μπορεί και 5 χιλιόμετρων, μέχρι που να γίνει η σύγκρουση το 2015 με την επιφάνεια του Ερμή. Η άλλη αποστολή που σας είπα λίγα λόγια προηγουμένως είναι ο Κρόνος, ο οποίος έχει πάρα πολλά φεγγάρια. Πριν το Voyager βέβαια δεν ήταν πολύ γνωστά, τώρα έχουν σχεδόν 62 φεγγάρια. Αλλά τα μεγάλα είναι αυτά εδώ πάνω. Και το πιο μεγάλο και το πιο περίεργο από όλα είναι ο Τιτάνας. Ο Τιτάνας είναι σχεδόν σαν τον Ερμή σε διάμετρο, είναι σαν ένας μικρός πλανήτης, ο οποίος υποτίθεται ότι δεν βγήκε από την περιοχή του Κρόνου, αλλά μάλλον έχει συλληφθεί από το απότερο ηλιακό σύστημα και έγινε δορυφόρος του Κρόνου. Έχει αυτήν την μια ατμόσφαιρα η οποία είναι γύρω στις 1,5 φορές πιο πυκνή από την ατμόσφαιρα της Γης, συνίσταται κυρίως από άζωτο. Αλλά έχει και διοξείδιο του άνθρακου σε πολλές οργανικές ουσίες.
έχει ένα συνεχές κάλυμα στην ατμόσφαιρα με σύννεφα τα οποία είναι δύσκολα, δεν μπορεί κανείς να δει την επιφάνεια σε οπτικά κύματα. Δηλαδή, αν πάρετε τη φωτογραφική μηχανή του στο τηλέφωνο σας και περάσετε από το τιτάνιο και προσπαθήσετε να δείτε την επιφάνεια, δεν θα μπορέσετε να τη δείτε. Αλλά το Cassini έχει μια συσκευή που λέγεται από ραντάρ, που εκπέμπει ακτίνες, οι οποίες αντανακλώνται από την επιφάνεια και μπορεί να σχηματίσει μια εικόνα. Και αυτό που θα σας δείξω σε λίγο, αυτό είναι το διαστημόπλιο, είναι περίπου 5 τόνους. Και εδώ είναι η ομάδα μας, η οποία κατασκεύασε αυτά τα όργανα. Δεν θα σας εξηγήσω τι όργανα είναι, αλλά θα σας πω όμως ότι αυτή η ομάδα είναι περίπου 30 τόσα άτομα στο εργαστήριό μας, στο Johns Hopkins. Διότι, ξέρετε, η δουλειά στο διάστημα δεν είναι εγχείρημα ενός ατόμου ή 2 ή 3. Είναι ομάδες. Πρέπει να γίνεται ομαδική δουλειά και καθένας πρέπει να κάνει το καλύτερο δυνατό ώστε να αποφευθούν τα λάθη. Ένα λάθος, τελείωσε η αποστολή. Και συζητάμε τώρα, βέβαια, για μας αυτό το όργανο κόστησε γύρω στα $25 εκατομμύρια. Αλλά το όλο εγχείρημα του Cassini ήταν, αν βάλουμε και το ευρωπαϊκό κομμάτι, που είναι αυτή η κάψουλα που προσεδαφίστηκε στο Τιτάνα, ήταν γύρω στα 3 δις εκατομμύρια. Και αυτό ήταν τη δεκαετία του 90. Θέλω όμως να σας πω ότι το διαστημόπλιο λειτουργεί τώρα από το 2004 και παίρνουμε δεδομένα συνεχώς. Έχουμε η ομάδα μας που κάνει την ανάλυση των δεδομένων από το πείραμά μας. Αυτή είναι μια φωτογραφία που πήραμε πριν 3 χρόνια τώρα. Είμαστε στο Πανεπιστήμιο της Κολονίας, που έχουμε ένα μέλος της ομάδας. Αλλά επίσης θέλω να πω για όλους τους νέους που είναι εδώ μέσα, που βλέπω πολλούς από εσάς. Έχουμε εδώ τον Δάνδουρα, το Διαλυνά, το Σέργι, το Ρούσο και το Παρανίκα. Δηλαδή, παιδιά σαν και εσάς λαμβάνουν μέρος σε προγράμματα τα οποία είναι στην αιχμή του δώρατος, ας πούμε. Ο κύριος Σέργης και ο κύριος Διαλυνάς είναι συνεργάτες μου στην Ακαδημία και ο κύριος Διαλυνάς δούλεψε μαζί μου και πήρε το διδακτορικό του από το Πανεπιστήμιο Αθηνών, αλλά χρησιμοποίησε τα δεδομένα από το Cassini. Λοιπόν, με υπομονή και επιμονή και επιμέλεια, είναι δυνατόν να εργαστεί κανείς σε αυτού του είδους τα προγράμματα, όλοι σας εσείς. Ναι. Και ξέρετε, δεν είναι μόνο να είσαι φυσικός, είναι μηχανική, ηλεκτρολόγοι μηχανική, μηχανική λογισμικού, μηχανολόγοι μηχανική, χημική μηχανική, μηχανική υλικών κλπ. Και οικονομίας. Απολύτως και οικονομίας, διότι τα μεγάλα προβλήματα που έχουμε είναι ο περιορισμός του κόστους. Και η διοίκηση έχει μεγάλη επιρροή σε τι γίνεται και πόσο αποτελεσματικά είναι αυτά τα προγράμματα, και αυτό το πρόγραμμα που έχουμε εδώ στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου είναι πρωτοποριακό, διότι συνδυάζει τη θετική επιστήμη με τη διοίκηση και την οικονομία. Θα σας δείξω τώρα μια απεικόνηση από την επιφάνεια του Τιτάνου.